Μόλις τελείωσα πρώτη μέρα gym, ας γελάσει και ο κάθε Pikerman. Και τώρα θέλω λίγο να βαφτώ γιατί θα πάω να βάψω μαλλί. Και άμα βάψεις μαλλί και κάνεις χτένισμα και είσαι άβαφη, ξέρεις, μοιάζει σαν πτούμα. Και δεν θέλω να μοιάζω σαν πτούμα, θέλω να μοιάζω σαν εύμορφη. Φίλε, από τα μεγαλύτερα λάθη που έχω κάνει είναι να βάψω το μαλλί μου ξανθό. Ευτυχώς βέβαια εκεί πέρα που πηγαίνω τώρα, παιδιά, στην Κατερίνα, είναι ό,τι καλύτερο, φίλε. Εν τω μεταξύ έπριζα το Βασίλη να μου κατεβάζει τις βαλίτσες με τα χειμερινά. Τις έχει κατεβάσει εδώ και 2 μέρες. Και εγώ φυσικά δεν έχω ανοίξει μήτες μία βαλίτσα, μήτες τίποτες. Είπα να ξεκινήσω gym τώρα, που το έλεγα εδώ και πολύ καιρό, αλλά πραγματικά, παιδιά, εδώ και 4 μήνες με ταλαιπωρεί τρελά ο αυχένας μου. Έκανα φυσιοθεραπείες και τα λοιπά, τώρα όλα καλά. Ξεκίνησα στα Alter Life τα τελευταία τα τελευταία 5 χρόνια, από τότε βασικά που ξεκίνησα γυμναστήριο ως ενήλικη, πήγα στα Alter Life στη Θεσσαλονίκη. Όταν ήρθα στην Αθήνα, πήγα πάλι στα Alter Life. Και σταμάτησα τώρα που είχα τον αυχένα μου και τα λοιπά και λόγω βαραμάρας βέβαια. Και ξαναπήγα τώρα και να δούμε τώρα πώς θα κρατήσει το εργάκι αυτό. Ελπίζω να γίνει ένα συνήθιο που θα μου γίνει στενός κορσές. Γιατί όσο δεν μου γίνεται στενός κορσές, ο κορσές μεγαλώνει και σχίζεται. Λοιπόν, τελειώνω με μάσκαρα και έφυγα. Να μην αργήσω κιόλας. Φίλε, εκεί πέρα που πηγαίνω στην Κατερίνα, στο hair house, στο Χαλάνδρι, ξέρεις, δεν έχει να βρεις πουθενά πάρκινγκ. Το πρέπει να κάνεις 100 γύρες ή να το βάλεις σε ένα πάρκινγκ, ευτυχώς έχει δίπλα εκεί. Αλλά... εμένα μου αρέσει να μην πληρώνω υπηρεσία, αλλά να είμαι τυχερή. Λοιπόν, άντε τα λέμε, θα σας δείξω στο επόμενο βίντεο πώς έγινε η καούκα.